Καλησπέρα μάγκες μου, σήμερα παίζουμε 1v1 με το φίλο μου τον Άγγελο. Παίζουμε Free Fire, πολλοί το έχετε καταλάβει, πολλοί όχι. Είναι ένα map μόνο με headshot, δεν υπάρχει σώμα. Δηλαδή παραδείγματος χάρη τώρα πάω να βαρέσω λίγο τον Άγγελο. Δεν το σκάει σώμα, βλέπετε. Πιστεύω το έχουμε, πάμε να δούμε. Από ό,τι βλέπετε εδώ έχει κλειστεί για κάποιο λόγο. Βγήκε. Νικάμε 1-0. Το έχουμε κανονίσει να παίξουμε μέχρι τα 5. Όποιος νικήσει το πήρε, είναι απλό. Μας στέρισε. Εν τω μεταξύ να ξεκαθαρίσω ότι το 1v1 είναι καθαρά φιλικό. Είναι ο φίλος μου, ο αντίπαλος μου. Με λίγα λόγια παίζω 1v1 με τον φίλο μου. Καλό ήταν αυτό. Άλλα 2 rounds μαγκές. Έλα ένα γουάτα, μην το πατήσω τώρα, δεν γίνεται.
άμα θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο με άλλους αντιπάλους, 1v1 σε τέτοιο map, γράψτε το μου στα comments και εγώ το κάνω. Κλείνεται. Τρία. Ενδιαφέρον. Πιστεύω ότι αν το παίξουμε αρκετά σοβαρά, έχουμε πολλές ελπίδες να νικήσουμε. Πρέπει μάλλον να βάλω το άλλο δίκτυο από το δίκτυο Λοιπόν. Και χάσαμε. Δεν πειράζει. Θα υπάρχει μάτς για τη ρεβάνς. Στο επόμενο μάτς ελπίζω να νικήσουμε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Και μην ξεχνάτε like και subscribe.